Γεια σας παιδιά, είμαι ο Αλέξης και από εδώ είναι ο Βασίλης και σήμερα θα παίξουμε Uncharted 4 που το οποίο θα το παίζει ο Βασίλης αφού και στο πρώτο επεισόδιο το παίζει ο Βασίλης. Ναι. Μπορεί να υπάρξουν σειρές Clash of Clans, Boom, για να Football. Μπορεί. Ναι, όμως δεν θα μιλάω. Θα μιλάω μέσω chat. Αριά φορτώσει. Αν θυμάστε καλά το έχουμε βάλει στα ελληνικά. Πού έχουμε φτάσει? Εκεί πέρα που μας κάνει αυτό από τη φυλακή. Από το στερεότυπας. Ναι. Οπότε έχω καταλάβει ότι κοροϊδεύουν. Αυτή με την μπλε είναι μαζί μας και αυτή με την άσπρη είναι εχθροί μας. Ο Βάργας. Σε μερικά θα πατάω skip και με λίγα λόγια θα σας λέω τι γίνεται για να μην το βλέπουμε τώρα όλο. Το κάνει πολύ πιστικό ο Βάδη. Ναι. Κανονικά δεν μας βάλει φυλακή, είναι μαζί μας και θα μας φτάσει ένα μέτρο να βρούμε το θησαυρό. Ένα σταυρό, όχι θησαυρό. Κανονικά είναι μαζί μας. Αυτός είναι ο τυπάς που μας ενοχλούσε. Όχι. Ποιος Ο είναι? τυπάς που μας ενοχλεί. Για κοίτα λιγάκι. Μάχας αυτό μου φαίνεται. Αυτός δεν είναι? Δεν είναι. Μπορεί να μην μιλάμε. Μπορεί να μην μιλάμε γιατί μπορεί να είμαστε λιγάκι στο παιχνίδι. Ωραία, μιλάει όπως το μοντέλο. Αν έχετε μερικούς φίλους να τους πείτε να έρθουν. Να κάνουν subscribe ή τουλάχιστον και οι προβολές μας κάνουν και τα like. Ναι. Εντάξει. Μιλάω και δυνατά από να μην σε ακούει η κάμερα. Ναι, γιατί θα μας βοηθήσει πολύ αυτό. Όταν τα έχεις στα αγγλικά. Τώρα θα πάμε να το βρούμε ένα σταυρό. Αρχίζουν τα parkour τώρα, παιδιά, αρχίζουν το parkour. Και τώρα θα προσπαθήσει να μην πει λίγο Αυτό το challenge δεν το βάζω ποτέ στη ζωή μου. Δεν υπάρχει ποτέ στιγμή που να μην λέω το I believe I can fly. Το λέω στο σχολείο και μετά μου λένε πήγαινα σε ένα γκρέμα και δοκίμασέ το. Κάτω. Αυτό είναι πολύ μεγάλο, απλώς συζητάμε ότι πρέπει να μας βρει ένα σταυρό. Όχι, να το βρούμε ένα σταυρό. Και μετά μας λέει ότι είναι μαζί μας και τέτοια πράγματα. Σε σχέση που σας είπα αυτό πριν με τον γκρεμό, σας είπα ότι όταν λέω τα believe I can fly στο σχολείο και μετά αρχίζουν και μου λένε κάνε το σε γκρεμό να ησυχάσουμε. Εγώ δεν το κάνω σε γκρεμό, δεν θα πάρω φτερά, άλλη υπάρχει φτερά, άλλη υπάρχει τίποτα. Γιατί τώρα θα το δείξουμε αυτά για να τα περνάτε πιο γρήγορα. Μπορεί και το σκηνή να μην το δείτε. Ναι, γιατί εγώ όταν το άρχισα δεν τα έβλεπα και προχώραγα. Και θα σας δείξω μερικούς κρυμμένους θησαυρούς που μπορεί να μην Το πήγα δεν είχε, το έδειξες. Μπορεί και μερικούς να μην τους δω ούτε εγώ. I believe I can fly. Δεν το δοκιμάσεις και μιας θάλασσας θα το συστήσεις. Εμείς με το μανιά πήγαμε στη θάλασσα και ψήσαμε. Μπριζόλες. Ένα ψάρι ψήσαμε. Τι του τα λες, έτσι κι αλλιώς 5 άτομα πρέπει να μας βλέπουν. Ή και περισσότερα. Στο πρώτο βίντεο πήραμε 40 προβολές, φτάσαμε. 39. Πού ξέρεις πήρα 40. Και εκεί είχα πιάσει και εγώ 4 ψαράκια, πολύ μικρά όμως, δεν ήταν για ψήσιμο, μετά τα ελευθερώσαμε. Ναι, δεν είναι.
Είχαμε βγει ένα σημείο που είχε πάρα πολλά ψάρια και χωρίς ψωμί για να έρθουνε. Και τα πιάνε έτσι. Και είχαμε βρει ένα παράξενο, σαν αράχνη ήταν παράξενο. Ή πατράχη ήταν αυτό. Λέει Wonderfly. Εμένα μου λέει αυτό. Βασίλη, αυτό ήταν πατράχη, αράχνη ήταν αυτό. Καλά, ας μην τις συζητάμε τώρα. Κάτι τριχωτό ήταν. Ας μην τα συζητάμε τώρα. Πάνω σε χινό. Α, και πιο περισσότερες πληροφορίες είχαμε πάει στο καβούρι. Όποιοι ήταν, είμαστε σε πολύ φανερό σημείο. Ας μην δώσουμε λεπτομέρειες. Τώρα εδώ πέρα που πέτυχα, εδώ ήθελα να πάω εδώ πέρα, όμως το παιχνίδι δεν ξέρω τι πρέπει να πάω εδώ. Και νόμιζα ότι ήθελα να κάνω το One Believe One of Love. Ατέλα, 3, 2, 1. I believe! Έλα όταν είσαι μεγάλο, Αλέξανδρα. Εντάξει, παιδιά, όταν είσαι μεγάλο δεν θα ακούτε το Βασίλη, θα ακούτε μόνο αυτό με λίγο κομφλά. Αρκουράς που κάνει αυτός. Τι? Αυτός ήταν αρκουράς που κάνει. Στην πραγματική ζωή μπορεί να έχει ψοφήσει αυτός. Ναι. Είναι πολλά λόγια να έχει ασπρίσει μουσοδάτο και να έχει πέσει κάτω. Εδώ πέρα βρίσκεις ένα θησαυρό. Πίσω σου ήταν, πίσω σου. Δεν θα τα διαβάζω όλα αυτά. Πίσω σου ήταν κάτι. Εδώ πέρα, να το θησαυρός. Αυτός είναι φανερός για να... Μετά πρέπει να τρέξετε πίσω για να σπάσετε αυτό. Το σπάτε για ξέρω Για να μετά από αυτό θα φύγουμε. Όσοι το παίζουνε... Στην παραλία ξέχασα κάτι να σας πω. Κάνουμε κάτι αυτό όμως σε ένα πολύ μικρό επίπεδο. Τι? Τι ήταν, να το πω Βασίλη. Τι είναι? Αυτό είναι τα βουνά που πηγαίναμε. Άστα Αλέξανδρε, άστα. Αλλά Βασίλη, μόνο μία. Απλώς να ανεβαίναμε πάνω σε πέρα. Και Λοιπόν, πηδάγαμε. Αλλά Βασίλη δεν ήταν. Ναι, είχαμε και ένα δωράκι από κάτι, να μην πω τι ήταν. Λοιπόν, Φτάσαμε, φυσικά στο πόμος είναι... τι? Πως αυτή, κάνουμε ένα pause. Μην κουνηθείς Βασίλη, κάντε ένα time out. Συγγνώμη για το πώς θέλω να σας πει, μην πω. Λοιπόν, τώρα Μετά για με να... μπας, μετά πήγα, όσο ερχόμασταν, Αλέξανδρε, ερχόταν με βάζουμε το μηχανάκι Σταμάτα! Μην μιλάς! και την Λοιπόν, κάναμε. Πλάκα σας λέει. Λοιπόν, σταμάτα μιλάς. Λοιπόν, αυτό για να μην τα κάνετε όλα αυτά, πρώτα πρέπει να δείτε κάτι εδώ πάνω. Σημάδια. Μη σου μείνουν στον κόλλο τα σημάδια. Πλάκα σας κάνω. Α, τώρα που για σημάδια. Αυτό που κάνουμε στα βουνά που μου μείνει κάτι σημάδια στο πόδι. Και να στην πλάτη που το πας. Α, κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Εμείς τα παιδιά στην τάξη είμαστε πολύ περίεργα. Ας πούμε, κάνουμε θρησκευτικά και από τα θρησκευτικά φτάσαμε πώς λειτουργούν τα μετρό. Εμείς ξέρουμε, έχουμε μυαλό πώς θα χάνουμε εύκολα το μάθημα. Λοιπόν, εδώ πέρα για να μην τα βρίσκετε όλα, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω γιατί το έχετε μάθει πολλές φορές αυτό. Για θέλετε, δοκιμάστε μια της πρώτης και θα σας πάρει κάνα δεκάλεπτο. Ένα λεπτό. Λοιπόν, μπορεί αυτό το βίντεο να διακοπεί για να το κάνουμε πολύ μεγάλο, όμως κάντε ένα like ή ένα... Τώρα, ή ένα sub, να δούμε από αν τώρα σας το λες, άρεσε. είμαστε 9,5 λεπτά. Μπορεί να τραβήξουμε άλλο αυτό. Εντάξει. Ναι. Τώρα θα φύγουμε από εδώ. Δεν το σιώδω την ρεσπόχνη την πόρτα. Όχι, θέλω να βρω το σταυρό. Και πού ξέρω τι ήταν εδώ. Τι το έχει πει αυτός ο Βρέτζες. Ο Βάργας, πώς λέγεται, σας παρακαλώ, θα το δω μετά.
Εδώ πέρα Όχι του ρε. είχε πει. Πες από τόσο ύψος. Αντάξει, αρκεί να μην έχει σημάδια στα πόδια. Του είχε πει να πάει να βρει κάτι, αν έχει οι πληροφορίες του έλεγαν ότι είχε κάτι σημαντικό και εμείς μετά θα του πούμε μάλλον οι πληροφορίες σου λέει είναι λαθασμένες εδώ πέρα θα σπάσει η σανίδα. Άρα και μετά θα Θα παίξουμε σπάσει. Μετά από. Δεν θα παίξουμε ξύλο υπόγεια. Ναι. Και μετά αυτός ο βάνταρας θα μας ψάξει τις τσέπες και θα δει ότι έχουμε κλέψει το θησαυρό. Ναι, και μετά θα κάνουμε συμφωνία και να μην σας τα λέμε από τώρα. Να έχετε αγωνίες. Suspense. Όπως τα serial που το κόβουν στις σημαντικές στιγμές. Α, σήμερα κάναμε Ναι, συζήτηση. θα γίνει διακοπή πολύ σύντομα. Ξαφνικά γι' αυτό μην ανησυχήσετε. Ακούστε. Από σήμερα φτάσαμε από τα αρκτικόλεξα που είμαστε περιβαλλοντικού. Ως. Γιατί μιλάς για το σχολείο στο μάτι. Όχι, θα του πω τι κατορθώνουμε εμείς και χάνουμε το μάθημα. Κάντε το κι εσείς αν μπορείτε. Από τα αρκτικόλεξα φτάσαμε στις σειρές που δείχνουν ένα πολύ σημαντικό πράγμα και το κόβουν για διαφημίσεις. Όπως τώρα, διαφήμιση! Δεν σας συλλεύεται συνέχεια και θα τη δείτε μετά. Γι' αυτό μπορεί να διακοπεί πολύ έτσι ξαφνικά και εμείς να μιλάμε για να σας αφήσουμε σε suspense. Μπορεί αυτό να το κάνουμε ένα 3 μέρες, ανά 2 κάπου εκεί. Άνα 2 ή 3, κάπου εκεί. Καθημερινά. Το βρείτε Μπορεί. σπάνια. Γιατί δεν μπορούμε να τραβάμε καθημερινά 18 λεπτά. Εδώ πέρα μας λέει αν βρήκες κάτι, μας λέει όχι και μετά πηγαίνουμε στο υπόγειο και παίζουμε ξύλο. Box. Εγώ για να μας... Κοιτάξτε, είμαστε εκεί πέρα και τώρα πώς καταντήσαμε. Εγώ για να μην σας δείχνω και το Κοιτάξτε εδώ παλιά. πέρα το χρονόμετρο. Και καταντήσαμε με τα τσιγάρα. Γιατί δεν βλέπουμε να κερδίζουμε. Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς καταντήσαμε. Στο υπόγειο με το ξύλο. Εγώ για να μην τρώω ένας-ένας, γιατί παλιά που δεν το έκανα, τους έτρωγα ένας-ένας. Θα πάω κατευθείαν στον αρχηγό τους. Τον κάτσα να τον βρω πρώτα, ωραία. Πρέπει να τους φας όλους γιατί δεν θα βγάλεις άκρη. Ναι, όμως πρέπει να τους σκοτώσεις όλους για να βρεις Όχι, άκρη. δεν είναι εδώ ακόμα. Θα σκόσουμε μερικά άτομα στο ξύλο, Έλα, λοιπόν. Αν μπορείτε να κάνετε και συνεργασία. Ναι. Ας πούμε να κρατάτε εσείς έναν και άλλος να δεχώσει κλωτσιά. Ναι. Στο ευαίσθητο σημείο. Μπορεί αυτό να σας κρατάει και όλους να κάνουν κλωτσιά. Υπάρχουν πολλά κόλπα εδώ. Κοιτάξτε εδώ, πλάκα μας, μπαμπίου. Και μετά θα έρθουν πάρα πολύ για ένα λόγο. Ναι, ήρθε κι άλλος. Αυτός ήταν πριν. Χτύπα τον καράφλα. Τώρα θα χτυπήσουμε ένα καράφλα. Παιδιά, κατάλληλες λέξεις λέει εδώ. Όποια είναι μικρά παιδιά, Να μην το να βλέπω. μην διαβάζουν τα chat, όχι να μην τα βλέπουν κατευθείαν από εσύ. Και για να σας το πω αυτό που είπε πριν με ακτικόλεξο, μη λάμδα κάπα. Εμείς δεν βρίζουμε. Ναι, όμως εγώ το λέω με στην τοπογραφία. Ό,τι βρισιά θέλω να σας πω θα σας λέω με στην τοπογραφία. Όχι, δεν λέμε εμείς. Νάτος. Έλα αυτό με τα μπράτσα. κατευθείαν στο Έλα χωριό. μορφωνιέλα. Έλα. Τα θες εσύ τα χάδια σου. Αυτό θα πρέπει να το στόχο. Ρε εσύ, η μάνα σου τι σου μάθε. Έλα. Ξύλο. Όχι, μην λέμε. Ω. Και κοίτα τώρα μετά τι θα το κάνουμε. Α, παιδιά, Θα βγάλει το μυστέριο. ναι, μετά όταν του χώσουμε αυτό πάνω στο κεφάλι του, θα αρχίσω Θα πατήσω προς εκείνη της σκηνής. όχι να δω, όταν αυτό το χωρώ στο κεφάλι και ο Βασίλης θα σε πει «Ω». Κοιτάξτε εδώ τι του κάνουμε τώρα. Κάτσε αυτό θα... Αου, αυτό πονάει τώρα πραγματικά. Βέβαια, αυτή είναι σημαντική σκηνή, που έρχεται ο Βάντρας, όχι με το μαχαίρι. Αυτή είναι σημαντική στιγμή. Τώρα θα τη δείξω τη στιγμή. Καλά τα άπαθες. Εδώ πέρα μιλάει παράξενη γλώσσα. Στα σημαντικά μονάχα λέει. Τώρα μας ψαχουλεύουνε. Τώρα θα δείξει Ναι, τώρα όχι, πολυλογούν. όχι. Και τώρα... Εκεί δεν λες αν δεν τρέπεσαι. Ή όχι, δεν το λέει. Αν πάμε εκεί πέρα με την αποφυγή είναι ότι χάσατε ένα σημαντικό σημείο.
Ειδικά αυτό έχει πολύ θλιβερή στιγμή στο τέλος. Ναι. Νομίζω ότι πεθαίνει ο Σαμ ή ο Νέιτ. Ποιος νομίζει ότι πεθαίνει? Α, Εδώ πέρα μπορεί να διακοπεί ξαφνικά, όμως δεν πειράζει. Θα σας Τέλος πάντων. αφήσουμε σε suspense. ή μπορεί και να το κλείσουμε μόλις τελειώσει αυτό το τρέιλερ που θα γίνει. Μπορεί ένα βίντεο που λέει 1, 2, 3, έτσι να το πηγαίνουμε. Εδώ πέρα λέει σαν δεν τρέπεσαι και τέτοια και μετά το μαχαιρώνουμε γιατί θέλει να βρούμε το θησαυρό. Α, δεν το μαχαιρώνουμε εμείς. Ναι, Ο άλλος το άλλος. μαχαιρώνει. Ο κακός. Μετά αυτός Ο Ρέιφ. ο Ραφ, μετά θα παίξουμε αντιγωνισμό. Όπα! Εκεί ο Ρέιφ είναι πολύ. Είναι σαν να θεράσουμε σαν μας εχθρός. Τώρα συνεργαζόμαστε, δεν ξέρω. Ναι, για να βρούμε το θησαυρό μετά θα θέλει όλα Να, δικά του. αυτός εδώ. Όχι αυτός που... Στον τοίχο. Εμείς οι δύο είμαστε αυτός που πήδηξε πρώτος είναι ο αδερφός μας και αυτός ο Νέιτ και ο πίσω μας είναι ο Ρέιφ. Κακός. Τώρα που το σκοτώσαμε, οι άλλοι τον είδανε, αυτόν το Βέρτ, οι άλλοι τον είδανε και μας κυνηγάνε. Μετά θα χάσουμε τον αδερφό μας, εσάς. Όμως δεν θα το χάσουμε στα αλήθεια, θα τον ξαναδούμε, απλώς δεν πεθαίνει, όμως ο Νέιτ νομίζω ότι πεθαίνει. Ναι. Ειδικά αυτή τη στιγμή πρέπει να τη δεις, είναι πολύ θλιβερή. Ειδικά Ναι, το έτσι καλά τραγούδι. δεν υπάρχει προσκύνηση. Ναι, έτσι αλλά δεν μετράμε από την προσκύνηση. Από την άλλη πλευρά πάμε. Πάμε. Ξέρω το δρόμο. Για να τις πω. Ακολουθήστε με. Και μετά, αφού αυτός είναι, ακούστε, αφού αυτός είναι ο αδελφός μας, ο Ρέιφ ξέρετε πως κακός είναι. Όταν η φρόγα έπεσε κάτω από το σπίτι και νομίζαμε ότι είχε πεθάνει, λέει δεν πειράζει, άστον, τελείωσε νομίζω. Αυτό λέει. Ναι, μετά θα τα δούμε. Μετά θα τα δούμε.